MrBeast, Logan Paul και KSI. Τρεις σωματοφύλακες όπου ενώσανε τις δυνάμεις τους για να φτιάξουν ένα ολοκένουργιο προϊόν. Αλλά πριν μιλήσουμε για αυτό, πάμε πρώτα να πούμε μερικές σημαντικές λεπτομέρειες όσο αφορά αυτά τα τρία πρόσωπα για να έχετε μια ιδέα για το τι τρέχει. Ο KSI είναι ένας απλός content creator που είναι γνωστός για το τεράστιο του μέτωπο, τα YouTube reaction βιντεάκια, τη μουσική του και κάπως για την καριέρα του στο box. Επίσης, μην ξεχάσουμε και το ότι ο KSI είναι και στους Sidemen, μια ομάδα από YouTuber όπου στο εξωτερικό είναι υπερβολικά γνωστή. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, ο KSI είναι ένας απλός content creator χωρίς κάποιο σκοτεινό παρελθόν. Τώρα όμως πάμε στο Logan Paul, που εδώ πέρα δεν ξέρω καν που θα αρχίσω και που θα τελειώσω. Λοιπόν, ο Logan Paul είχε ανεβάσει ένα βίντεο το Δεκέμβριο του 2017, όπου πήγε σε ένα δάσος στη Ιαπωνία, όπου το φωνάζουν The Suicide Forest και το φωνάζουν έτσι για κάπως προφανείς λόγους. Και στο συγκεκριμένο βίντεο φαίνεται ο Logan Paul να τραβάει βίντεο ένα πτώμα και να φαίνονται σοκαρισμένοι και μετά απλά να γελάνε, γιατί υποθέτω είναι πολύ αστείο το να βιντεοσκοπείς ένα πτώμα. Όχι, τώρα προχωράμε σε άλλα dramas, όπως ο Logan Paul παράτησε το κατοικίδιο του την Pearl, έκανε tase ένα νεκρό ποντίκι για views, έστησε το boxing match με τον Floyd Mayweather, πρόδωσε πολλούς του φίλους και έφτιαξε το Crypto Zoo και σκάμαρε χιλιάδες άτομα για πάνω από €1.000.000 συνολικά από όλα τα θύματα. Και δεν έχει δώσει καν τα λεφτά πίσω ακόμα, και ας είναι δισεκατομμυριούχος με το Prime, που είναι ένα hydration drink όπου έφτιαξε με τον KSI. Και πλέον έχουν βγάλει και επίσημα πάνω από $1 δισεκατομμύριο και το net worth του Prime λένε πως είναι 3 δισεκατομμύρια με 8 δισεκατομμύρια. Αλλά δεν έχουν $1 εκατομμύριο να ξεπληρώσουν τα θύματα. Οκ, nice. Κάπου εδώ να πω πως υπάρχουν και άλλα άσχημα πράγματα που έχει κάνει ο φίλος μας ο Logan Paul, αλλά δεν θα κάτσω να τα αναλύσω όλα γιατί θα βγει το βίντεο 25 ώρες. Τώρα προχωράμε στο boss του YouTube, ονόματο MrBeast, με 300+ εκατομμύριο subs, όπου τους τελευταίους μήνες κατηγορείται για πάρα πολλά πράγματα και μερικά από αυτά είναι πως κάνει στημένα βίντεο, κοροϊδεύει το κοινό του προς όφελός του, κάνει κακό marketing και λέει ψέματα για τη σοκολάτα του, πως είναι υγιεινή ενώ είχε αλλάξει η συνταγή της. Είναι πλέον πάρα πολύ ανθυγιεινή, αλλά αυτό δεν το αναφέρει πουθενά. Ο MrBeast είχε προσλάβει ένα τυπάο που το κατηγορούσαν πως έχει πιάσει μια 11χρονη κοπέλα και πέρασε μέχρι και από δικαστήριο τύπος, και ο MrBeast τον έκανε CEO σε ένα από τα κανάλια του όπου απευθύνονται σε παιδιά αποκλειστικά. Και τέλος, ο MrBeast θα έφτιαχνε ένα game show σε συνεργασία με την Amazon, όπου θα ήταν ένα από τα μεγαλύτερα game shows όπου έχουν γίνει ποτέ, με prize pool των 5 εκατομμυρίων, με πάνω από 1.000 συμμετέχοντες, και αυτή τη στιγμή μερικοί συμμετέχοντες κάνουν μήνυ στο MrBeast για τους εξής λόγους. Δεν πληρωθήκαν το μισθό για τις υπερορίες όπου τους είχαν συμφωνήσει, απέτυχαν να αποτρέψουν σεξουαλικές παρενοχλήσεις, πολλοί συμμετέχοντες δεν προσφέρθηκαν διαλύματα για φαγητό ή για ξεκούραση, και πολλοί συμμετέχοντες κατέληξαν στο νοσοκομείο είτε γιατί αρνήθηκαν να τους δώσουν τα φάρμακά τους, είτε του επικίνδυνου περιβάλλοντος στα παιχνίδια του Game Show που έφτιαξε ο MrBeast. Αλλά φυσικά δεν είναι μόνο αυτά, ο MrBeast κατηγορείται και για άλλα πράγματα. Απλά σας είπα τα πιο σημαντικά, να πάρετε μια ιδέα για το τι γίνεται τόσο καιρό στο ίντερνετ. Επίσης, ένα μικρό disclaimer με όλα αυτά που είπα, δεν βγάζω hate, απλά αναφέρω γεγονότα όπου γίνανε. Τώρα προχωράμε στο πάρα πολύ κοντινό μέλλον, όπου ο MrBeast, ο KSI και ο Logan Paul ανακοινώσαν μια συνεργασία όπου θα κάνουν για να δημιουργήσουν ένα νέο προϊόν, το Lunchly, όπου θα είναι ο νέος ανταγωνιστής των Lunchables, όπου από όσο καταλαβαίνω είναι ένα κουτάκι όπου έχει λίγα snacks για να παίρνουν τα παιδιά στο σχολείο ή κάτι παρόμοιο στα πλαίσια αυτά. Και φυσικά ο KSI, ο Logan Paul και ο MrBeast, για να προμοτάρουν το νέο τους προϊόν, αποφασίσαν απλά να τραβήξουν ένα βίντεο που κατουράνε τα Lunchables και θα τα κράζουν μέχρι θανάτου για να πείσουν το κόσμο πως είναι χάλια και θα γλύφουν το δικό τους προϊόν, λες και είναι σνάκο που κατέβηκε από το παράδεισο, ενώ απλά είναι μια πολύ παρόμοια μαλακία με τα Lunchables. Αλλά stop. Πριν μιλήσω κι άλλο γι' αυτά, πάμε πρώτα να δούμε το κλιπάκι. Lunchly versus Lunchables. With Lunchly, you get double the amount of liquid. Prime has no sugar added, more electrolytes and more B vitamins. Οκ, στην αρχή απλά συγκρίνουν το προϊόν τους με το προϊόν των σε εισαγωγικά αντιπάλων τους. Γενικά βλέπουμε πως το δικό τους προϊόν είναι πολύ καλύτερο, μιας και το ποτό που περιέχει το πακέτο το δικό τους versus των αντιπάλων τους έχει λιγότερη ζάχαρη και γενικά είναι καλύτερο overall. Μετά προχωράμε στο να κρίνουν τη σοκολάτα που περιέχει το κάθε πακέτο. Τα επιχειρήματά τους όπου επέλεξαν να πούν για να δικαιολογήσουν πως η δικιά τους σοκολάτα είναι καλύτερη είναι τα εξής. Crunch Bar. Feastables Crunch Bar. Οκ, εμένα με έπεισε πάντως. Για να με πείσουν απλά πως το δικό τους είναι καλύτερο, κάναν το εξής. Και μετά δείχνουν τη σοκολάτα του MrBeast. Our
pizza uses real cheese. Theirs, as it says on their box, is mozzarella pasteurized prepared cheese product. They can't even call it real cheese. We're also 30 less calories, 3 less grams of fat, and 8 less grams of sugar. Μετά προχωράνε στο να πούνε πως τα δικά τους υλικά είναι πιο φρέσκα και πιο καλά από τον άλλον. Και να είμαι ειλικρινής, παίζει για να ισχύει αυτό, γιατί όντως φαίνεται πολύ καλύτερα στο κλιπάκι. Στη συνέχεια πήραν μερικά από τα snacks τα δικά τους και των αντιπάλων τους για να τα δοκιμάσουν, και όταν τα δοκιμάσανε, φυσικά τα reaction τους ήταν πάρα πολύ ψεύτικα και cringe. Μιας και σκέφτηκαν πως θα ήταν καλή ιδέα να κάνουν ό,τι κάνανε. If you look at this close up, you can already tell which one has better ingredients. Alright, we'll start off with the Lunchables. Bro, I'm sorry, that's trash. All right, now we're trying Lunchly. Come on. We're not biased at all, but ours is way better. Οκ. Καλή μου Αγία Τριάδα. Θέλω να ηρεμήσετε. Όσο χάλια και να είναι, σίγουρα δεν θα σας είχαν κάνει να φερθείτε με αυτόν τον τρόπο. Γιατί πρώτον, σίγουρα δεν είναι τόσο χάλια, ας είμαστε ειλικρινείς. Και δεύτερον, ποιος από άνω 9 αντιδρά έτσι όταν τρώει ένα φαγητό όπου δεν είναι νόστιμο. Φυσικά καταλαβαίνω πως προσποιούνται προφανώς και δεν είναι αυτή η ειλικρινή τους αντίδραση. Απλά το θεωρώ cringe όπου κάνουν τόσο overreact για να κάνουν κατά κύριο λόγο τα παιδάκια να νομίζουν πως το άλλο προϊόν είναι ιδιαστικό. Γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, όλα τα παιδάκια θα ακούσουν το Mr. Beast στον KSI και τον Logan Paul. Επίσης, μια πολύ μικρή λεπτομέρεια είναι πως θέλω να πω respect στον KSI, όπου δεν έκανε σαν τους άλλους δύο τους γελίους. Το KSI όντως το φάγε το cracker και δεν προσπάθησε να κοροϊδέψει το κοινό του με τις βλακίες όπου κάνανε οι άλλοι δύο. Τώρα ας προχωρήσουμε στο aftermath από το post που ανέβασαν, όπου δεχτήκανε πάρα πολύ κριτική από το κοινό τους, κράζοντας το προϊόν πως είναι ανθυγιεινό και πως δεν θα πάρουν προϊόντα που διαφημίζονται από τα συγκεκριμένα άτομα όπως Mr. Beast και Logan Paul. Οπότε δεχτήκανε διάφορα comments αρνητικά και ένας τεράστιος content creator του εξωτερικού, ο Dan TDM, όπου έκανε ένα post και είπε: έχουν πάθει YouTubers πλέον. Δεν μπορώ να πω τίποτα πια. Πλέον έχει γίνει το να πουλάνε πράγματα απλά για να βγάζουν λεφτά πολύ απλά. Πώς αυτό είναι ευεργετικό στους fans τους. Απλά να πουλάνε πράγματα σε παιδιά που δεν ξέρουν ακόμα τίποτα πέρα από το να εμπιστεύονται και να ακούνε αυτούς τους μεγάλους content creators όπου τους πουλάνε ό,τι τους πουλάνε. Και στο τέλος λέει do better. Όπου να είμαστε ειλικρινείς, ο τύπος απλά είχε την άποψή του. Όπου πρώτον θέλω να πω πως δεν είναι τόσο κακό το να πουλάς πολλά πράγματα, γιατί στη τελική πουλάς πράγματα για να βγάλεις λεφτά. Αυτός είναι ο σκοπός. Αλλά να είμαστε ειλικρινείς, ο τύπος είπε την άποψή του πάνω στο όλο θέμα, όπου δεν είναι κάτι κακό. Και φυσικά οποιοδήποτε μπορεί να συμφωνήσει ή να διαφωνήσει. Αλλά ο Logan Paul είχε άλλα σχέδια, μιας και σκέφτηκε να κάνει ένα post που έλεγε: θα σας πω τι πάθανε οι YouTubers. Έχουμε αφιερώσει τις ζωές μας φτιάχνοντας content και χτίζοντας το brand μας, και τώρα θέλουμε να χτίσουμε επιχειρήσεις. Ο φυσικά μέχρι τώρα έχει 100% δίκιο και βγάζει νόημα να θέλει να το κάνει αυτό και δεν είναι καθόλου κακό. Όλοι έχουν κάθε δικαίωμα να κάνουν κάτι τέτοιο. Και αν είχε αφήσει την απάντησή του έως εδώ πέρα θα ήταν τέλεια. Αλλά φυσικά μιλάμε για τον Logan Paul, οπότε το ego του δεν τον άφησε να απαντήσει λογικά για μια φορά στη ζωή του. Και συνεχίζει λέγοντας: δεν λέτε τίποτα όταν τα Lunchables φάγανε bans για κατηγορίες πως το προϊόν τους περιείχε LED. Αλλά όταν εμείς πάμε και φτιάχνουμε κάτι καλύτερο, ξαφνικά είστε ενευριασμένοι. Τότε μην το φάτε. Ωραία, πριν εξηγήσω γιατί αυτό που μόλις είπε είναι τόσο πολύ καθυστερημένο, πρώτα θέλω να πω αυτό με το ότι μην το φάτε ισχύει και όποιος θέλει δεν το παίρνει. Αλλά το πρόβλημα είναι πως ο τύπος μιλάει για το LED λες και είναι κάτι κακό, όπου για όσους δεν ξέρουν, το LED είναι ένας περιβαλλοντικός ρήπος που εμφανίζεται φυσικά, αλλά εμφανίζεται και σε μεγαλύτερο βαθμό από ανθρωπογενείς δραστηριότητες και το κεντρικό νευρικό σύστημα είναι ο κύριος στόχος του. Οκ, φτάνει. Με άλλα παραδοσιακά λόγια, το LED είναι κάτι που υπάρχει κυριολεκτικά παντού και αν ένας άνθρωπος το καταναλώσει σε μεγάλο βαθμό θα πεθάνει. Οπότε γενικά είναι κάτι επικίνδυνο και ο φίλος μας ο Logan Paul μιλάει για το LED λες και είναι κάτι κακό, όπου είχαν τα Lunchables, αλλά στην ουσία είναι όντως κάτι κακό, αλλά είναι τόσο καθυστερημένο να το αναφέρεις γιατί το LED υπάρχει παντού, κυριολεκτικά παντού. Δηλαδή και οι σοκολάτες του Mr. Beast έχουν LED και τα Prime του Logan Paul και του KSI έχουν LED. Οπότε, Logan Paul, εάν έχει σκοπό να αρχίσει μια επιχείρηση με κάποιο snack, τότε φρόντισε όντως να ασχοληθείς και λίγο στην παραγωγή του συγκεκριμένου snack, γιατί με το συγκεκριμένο post πραγματικά φαίνεσαι απλά καθυστερημένος και είναι υπερβολικά ντροπιαστικό. Και ξαναλέω, εάν έλεγε απλά μην το πάρετε, τότε με φουλ κομπλέγω. Γιατί ισχύει, μπορώ πάλι να το χεϊτάρω το προϊόν, αλλά στη τελική αυτή απλά θα είναι η άποψή μου. Αλλά τώρα με τις βλακίες όπου πάνε και λένε και κάνουν, απλά φαίνονται εντελώς clowns και ο σχολιασμός στις βλακίες τους πλέον επιβάλλεται. Κάτι ακόμα για το LED, πως όντως το LED σε σκοτώνει
αν καταναλωθεί σε μεγάλο βαθμό. Αλλά όπως είπα, όλα έχουν LED και τα φαγητά όπου έχουν LED έχουν πάρα πολύ λίγο LED, με αποτέλεσμα να μην είναι επικίνδυνο. Φυσικά δεν κάνει πάλι πάρα πολύ να τρώτε πάρα πολλές σοκολάτες και τέτοια. Αλλά αυτό εννοώ. Δεν κινδυνεύει η ζωή σου από το LED όπου έχουν τα Lunchables. Και όπως είπα, όλα έχουν LED. Οπότε, ναι, Logan Paul φαίνεται καθυστερημένος τελείως. Επίσης, είδα ένα post με όλα αυτά που κάνει ο MrBeast. Φαίνεται απλά να αγνοεί τις σοβαρές κατηγορίες προς το πρόσωπό του και απλά να συνεχίζει να κάνει κι άλλες βλακίες. Όπου αυτό οδήγησε σε μερικούς fans να πηγαίνουν σε μαγαζιά όπου πουλάνε τα προϊόντα του MrBeast και να τα βανδαλίζουν. Όπου ανεξάρτητα από το τι έκανε ο MrBeast, αυτό το θεωρώ λίγο βλακεία, γιατί έμεσα απλά ανοίγεται έξτρα δουλειές σε απλό κόσμο που δουλεύει σε εκείνα τα μαγαζιά και είναι λίγο sad. Υπάρχουν πολύ καλύτεροι τρόποι να τραβήξουμε την προσοχή κάποιου, όπου επίσης δεν θα έχει και να κάνει με το να χαλάμε τη μέρα σε απλό κόσμο που απλά κάνει τη δουλειά του. Λοιπόν, αυτά είχα να πω όσο αφορά το νέο προϊόν του Logan Paul και εισάγει του MrBeast. Ελπίζω να έχετε μια υπέροχη μέρα. Κάντε ένα like και ένα sub αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο.